όταν έχεις ξυπνήσει? Θέλω να ξανακοιμηθώ. Μαρία, πώς αισθάνεσαι όταν πας για καφέ πασχαλιάτικα και σε έχουν στήσει οι φίλες σου? Τσαντισμένη. Γιώργο, πώς αισθάνεσαι που φεύγεις για τριήμερη? Εκπληκτικά. Σταύρο, πώς αισθάνεσαι όταν σε τραβάνε και εσύ δεν θέλεις να σε τραβήξουν? Αδιαφορώ. Παναγιώτη, πώς αισθάνεσαι όταν οι άλλοι φτιάχνουν puzzle και δεν σου μιλάει κανείς? Χαρούμενος. Δημήτρη, πώς αισθάνεσαι όταν βάφεις το ταβάνι ενός δωματίου? Πανέμορφα. Αθηνά, πώς αισθάνεσαι όταν βλέπεις φωτογραφίες του Μάικ στο κινητό σου? Παιδί μου, κοίτα. Δείξε μας το Μάικ, Αθηνά. Κοίτα με, ναι, βγήκε. Φασολάκι. Κοίτα τι ωραίος είναι. Γεια σου, Μάικ. Πώς αισθάνεσαι όταν δεν τρως τυρόπιτα και εγώ τρώω? Πώς αισθάνεσαι όταν είσαι μόνος στο μπαλκόνι? Μόνος. Συγκινούμε. Ωραία. Πείτε μας τώρα πώς αισθάνεστε όταν κυνηγάτε. Αυθονία. Το κυνήγι παίζει σημαντικό ρόλο στην ζωή σας. Το μυστικό βρίσκεται. Another word I never learned to pronounce.